μου, εσύ έχεις δύο μαμάδες. Όλα τα παιδάκια έχουν μόνο μία. Εσύ έχεις μόνο δύο. Αλλά το παιδάκι φαίνεται το αίσθηκτό του δεν ζήταγε δύο μαμάδες, αλλά ζήταγε μία. Και άρχισε να παθαίνει νευρικά πράγματα. Το παιδί άρχισε να κάνει πιπί απάνω του, ενώ είχε πάψει. Να κρύβεται πίσω από κουρτίνες. Ιστερικά, δηλαδή να κρύβεται συνέχεια. Και να κάνει σαν τρέλο όταν το ανακαλύπτεις. Άρχισε ένα νευρικό περίεργο παιχνίδι. Τα νεύρα μου διαλυμένα από λύπη. Αποφάσισα να αρχίσω να παρακαλάω όλους. Πήγα στη μάνα αυτού και στον πατέρα του. Πήγα σε αυτόν, στο γραφείο του και επισάνω. Εγώ αν ήθελα παιδί θα μπορούσα να έχω. Αλλά ακόμα και αν δεν μπορώ να έχω, αν δεν μπορούσα να έχω, τα ορφανοτροφία είναι γεμάτα από παιδάκια. Και θα πήγαινα να πάρω ένα παιδάκι. Δεν είναι για μένα. Εγώ δεν θέλω να είμαι μάνα, γιατί είμαι και άρρωστη, έχω και αβέβαιο μέλλον. Αλλά εγώ αυτή την ώρα, αυτό το παιδάκι νομίζει ότι είμαι η μάνα του και δεν θέλω να φύγει η γη κάτω από τα πόδια του. Και μου είπε, ως άλλος Χριστός, έτσι με μια καλοσύνη, και έλα Μπέτη, μην ανησυχείτε. Το παιδί θα πάει από τη μεγάλη ευτυχία στην μεγαλύτερη. Έφυγα ανάστατη, μόνο ένα τους παρακάλεσα, λέω σας συγκετεύω. Μην το πάρετε αμέσως από μένα σε εσάς. Γιατί πόσες φορές είχε δει και τη μαμά του τώρα. Έχω φίλους, είπα καλούς, που είναι στο σπίτι μου κάθε μέρα, την Αλίκη και τον Βασίλη τον Αγιριάδη. Άστε το να μείνει λίγο εκεί, να το βλέπετε εκεί, να ξεχάσει λίγο εμάς, να περάσει μαλακά. Αυτό το δέχτηκαν. Έφυγα για να μην δω το παιδάκι να φεύγει. Πέρασαν 15 ημέρες και δεν πήγαιναν να το πάρουν. Και ο Βασίλης από δική του πρωτοβουλία πήρε τον πατέρα και είπε ότι τι γίνεται με αυτό το παιδί. Και είπε μάλιστα θα το πάρουμε το παιδί. Η μητέρα πήγε μόνη της με ένα ταξί, ο πατέρας δεν εμφανίστηκε ποτέ. Εγώ έφυγα, πήγα πάλι στον Αγιάννη, όπου ζούσαμε και οι δύο με το Φρέντ. Ανήσυχα για το παιδί. Στον Αγιάννη κοιμόμαστε, εγώ τουλάχιστον, όταν ήταν πια πολύ αργά και έλεγα ό,τι και να τραβάει, όπου κι αν είναι, τώρα θα έχει κοιμηθεί. Θα έχει κοιμηθεί. Και μόλις ξημέρωνε, έλεγα μπορεί να έχει ξυπνήσει. Και σηκωνόμουν. Και ήταν πολύ το είχα πονέσει. Ναι. Δεν εμπιστευόμουν. Η ιδέα ότι μπορεί να υποφέρει είναι ανυπόφορη ιδέα τα παιδιά. Αυτό ήταν πάντοτε το αδύνατο σημείο μου. Να φανταστήσω τόσο αγαπούσα τα παιδιά που δεν έχω κάνει παιδί. Επειδή ήξερα ότι δεν μπορώ με τη δουλειά μου να είμαι μάνα όπως εγώ το εννοούσα. Γι' αυτό άφησα και τη δουλειά μου. Το ξέρεις. Λοιπόν, άρχισα να ανησυχώ. Πολύ λιγότερο. Δεν μπορούσα. Και ήρθα εδώ. Ένιωσα ότι θα είμαι πιο κοντά και θα παρακολουθώ. Είχα ένα τηλέφωνο του κοριτσιού. Άρχισα να την παίρνω τηλέφωνο και αρχίζω να ανησυχώ. Πού είναι η Λίζα. Αρχίζουμε να κάνουμε με το Φρέντι υποθέσεις. Έπασε μου, πού το έχουν αφήσει μόνο του. Δεν ρωτούσες ότι θα πάρεις τηλέφωνο, πού είναι το. Τι κάνει. Δεν μπορούμε ακόμα. Δεν μπορώ να σου πω ακόμα. Είναι πολύ καλά. Δεν μπορώ να σου πω ακόμα. Έχετε πιάσει σπίτι. Ναι, είναι πολύ καλά τακτοποιημένη, είναι θαύμα. Ήξερα ότι κάποια γυναίκα υπάρχει. Αλλά που είναι η μαμά που μου λέγανε, που είναι το σπίτι. Και πέθασα τη μικροσνιέρα του. Ο κύριος Πισάρος δεν έκανα υπόγειο. Και ήταν πολύ κι αυτό. Και θα το έχουν κλείσει το παιδί σε ένα δωμάτιο. Και θα βρέχει τώρα και είναι με μια ξένη γυναίκα. Και κάπως μου φάνηκε ότι θα θυμάται το σπίτι του. Και ξαφνικά με πιάνει τρέλα ότι ένα παιδί είναι αφημένο, κλεισμένο, κρυμμένο.